Η άλλη υπόθεση η οποία απασχολεί την κοινωνία είναι η υπόθεση καταγγελίας βιασμού στο αστυνομικό τμήμα της Ομόνοιας. Και τώρα εδώ υπάρχει πολύ μεγάλη κουβέντα και συζήτηση για τους δύο αστυνομικούς. Η υπερσπιστική τους γραμμή είναι ότι ήθελε το θύμα. Το θύμα λέει πήγα με δική μου θέληση στο τμήμα αυτό, αλλά όχι για αυτό το λόγο. Και βιάστηκα. Και επίσης αφέθησαν ελεύθεροι. Εγώ δεν θα σχολιάσω ούτε την υπερασπιστική γραμμή των δύο ειδικών φρουρών, ούτε φυσικά την καταγγελία της συγκεκριμένης κοπέλας, η οποία μόλις ήρθε στην αστυνομία, άμεσα οι συγκεκριμένοι συνάδελφοι συνελήφθησαν, σχηματίστηκε για δικογραφία σε βάρος τους για τον βιασμό στην συγκεκριμένη κοπέλα, οδηγήθηκαν στη δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη αποφάσισε, αυτό δεν θα το κρίνει, η αστυνομία δεν θα το κρίνει κανένας μας. Η αστυνομία όμως θα κρίνει όταν δύο αστυνομικοί εν ώρα υπηρεσίας, αντί να είναι που ήταν στους δρόμους για να φυλάνε τον πολίτη, έβγαιναν ή πλησίασαν μια γυναίκα και της είπανε έλα να σου δείξουμε πώς είναι το αστυνομικό τμήμα. Και τελικά συνευρέθηκαν μαζί της μέσα στο αστυνομικό τελικά τμήμα. Τελικά παραδέχτηκαν. Αυτό, εκείνη λένε με θέλησή της, εκείνη λέει βιάστηκε, θα δούμε τι έγινε τελικά. Πιστεύω θα λάμψει. Και άμεσα όπως ανακοινώθηκε και από το αρχηγείο της αστυνομίας, διατάχθηκε ΕΔΕ φυσικά σε βάρος των δύο ειδικών φρουρών. Και φυσικά τέθηκαν σε διαθεσιμότητα από την πρώτη στιγμή. Τι εκπαίδευση είχαν οι συγκεκριμένοι? Και γενικά τι εκπαίδευση, γιατί ξέρουμε ότι ήταν και από το 18, ότι ήταν μικρά παιδιά. Αυτά, ξέρετε, δεν τα ακούμε εμείς, δεν μας νοιάζει κιόλας. Εμένα με νοιάζει να είσαι αστυνομικός και να κάνεις τη δουλειά σου. Και αν τη δουλειά σου, να προσέχεις και να φυλάς τον πολίτη. Αυτό ισχύει για όλο το προσωπικό της ελληνικής αστυνομίας, αυτό που αναφέρετε τώρα. Οι συγκεκριμένοι συνάδελφοι είναι ειδικοί φρουροί, οπότε ακολουθούν την εκπαίδευση που ακολουθούν όλοι οι ειδικοί φρουροί όταν προσλαμβάνονται στην ελληνική αστυνομία. Και συγκεκριμένα υπηρετούσαν στην ομάδα Δίας. Επομένως, έχουν λάβει και την εκπαίδευση που λαμβάνουν οι συνάδελφοι που υπηρετούν σε αυτή την υπηρεσία. Κάτι να πει, κυρία Καρδέλη, από ό,τι καταλαβαίνω πάνω σε αυτά. Κοιτάξτε, το γεγονός ότι χρησιμοποιείται ως ξενοδοχείο για μιας νύχτας one stand, το λέει η νεολαία, ερωτική συνέβρεση, θα πρέπει να απασχολεί την αστυνομία και το τμήμα. Δεν είναι δουλειά δικιά μας. Τα υπόλοιπα είναι εκ του περισσού. Αυτό δεν μπορώ να διανοηθώ. Και επίσης δεν μπορώ να διανοηθώ πως σε στάδιο προανακριτικό, και αυτό ισχύει για σας, για τους συναδέλφους μου που είναι εδώ, για τους συναδέλφους μου που δεν είναι εδώ, για τους δικηγόρους, πως δεν έχει παρέμβει κάποιος και είναι φύλο και φτερό και η τελευταία λεπτομέρεια των καταθέσεων και των δικογραφιών. Με αποτέλεσμα να βλέπει ένα live πορνό η ελληνική κοινωνία με πρωταγωνίστρια μία 12χρονη. Και δεν βρέθηκε μισός άνθρωπος να πει βουλώστε το. Δεν έχω κανέναν άλλο τρόπο να σας το πω. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου αν θα χρησιμοποιήσω λεξιλόγιο. Αυτά που διαβάζει ο κόσμος είναι πολύ χειρότερα από αυτά. Δεν μπορώ να καταλάβω πως επιτρέπεται σήμερα σε μία που θέλει να ισχυρίζεται ότι είναι πολιτισμένη κοινωνία να είναι φίλο και φτερό. Τι δήλωσε η 12χρονη, τι ακριβώς είπε, πώς το είπε, πώς υπέστη το βιασμό. Και αυτό που λέμε όλοι και τάχα μου δίθεν να τριχιάζουμε με την πορνοαντίληψη που κυκλοφορεί, το διαβάζουμε καθημερινά και τα ακούμε καθημερινά. Αυτά, κυρία Δημοκλείδου, οι καταθέσεις γίνονται σε αστυνομικά, μέσα σε αστυνομικό τμήμα, δηλαδή από εκεί προέρχονται οι διαρροές. Για το συγκεκριμένο περιστατικό λοιπόν της 12χρονης, όπως όλοι ξέρουμε, η συγκεκριμένη έρευνα άρχισε από τις αρχές Σεπτεμβρίου που έγινε η καταγγελία. Mm-hmm. Κανείς δεν ήξερε τίποτα για αυτή την υπόθεση και το έχουμε δει όλοι μέχρι τη σύλληψη των πρώτων δύο δραστών. Η αστυνομία έδρασε κάτω από άκρα μυστικότητα. Κανένα στοιχείο δεν είχε στο φως δημοσιότητας. Είναι άδικο λοιπόν να λέμε κάτι τέτοιο του συναδέλφου. Δεν είναι άδικο, αγαπητοί μου, δεν είναι άδικο. Διότι το τι δήλωσαν οι αστυνομικοί για τη 19χρονη μέσα στο τμήμα, εγώ ήδη το ξέρω. Και δεν ήμουν παρούσα. Δεν ήμουν αυτό από τις μάρτυρες. Και επίσης οι λεπτομέρειες. Ισχύει και για τους αστυνομικούς. Και οι λεπτομέρειες της ανάκρισης, η οποία θα πρέπει να είναι ειδικά του παιδιού και της μητέρας, θα πρέπει να ήταν όντως ιδιωτικές και όχι δημόσιες. Εδώ ξέρουμε κάθε λεπτομέρεια. Δυστυχώς που δεν βοηθάει και το έργο σας. Να είμαστε και ειλικρινείς. Το ξέρουμε και για τους αστυνομικούς, Χριστίνα μου. Και τα δύο ξέρουμε. Αν ξέραμε μόνο για τη 12χρονη. Και ψέγουμε τώρα τα μέσα ενημέρωσης που στο κάτω-κάτω κάποιοι σου λένε θα μάθω την πληροφορία πηγή, και θα κάνω τη δουλειά μου. Ακριβώς. Okay. Η κακή διαχείριση αυτής η υπερβολή επίσης είναι ένα θέμα το οποίο μπορούμε να συζητήσουμε.
Αλλά το ότι ο δημοσιογράφος κάνει τη δουλειά του και λέει τις πληροφορίες που συλλέγει, δεν είναι αυτός η αιτία. Το ότι υπάρχει διαρροή των πληροφοριών είναι ένα σοβαρότατο ζήτημα όμως. Λοιπόν, να μας πει, κυρία Δημοκλήδου, για να αποδεσμεύσουμε κιόλας. Αντιλαμβανόμαστε, έχει και τα καθήκοντά της. Ελάτε, κυρία Δημοκλήδου, ολοκληρώστε. Είναι κατακριτέο αυτό από όλους μας. Έχουμε δει αυτές τις μέρες να διαβάζεται ακόμη και η ιατροδικαστική αυτού του παιδιού δημόσια στην τηλεόραση. Ναι. Εγώ σας ξαναλέω ότι κατά τη διάρκεια όλης της προανάκρισης κανένα στοιχείο δεν έφυγε από την πλευρά της αστυνομίας και για τις δύο περιπτώσεις και το έχουμε δει. Μέχρι που η δράση οδηγήθηκε ως να ανακριθεί. Αν είχε φύγει, δεν θα μπορούσατε να κάνετε συλλήψεις. Δεν μίλησα γι' αυτό. Δικηγόρος είμαι, ξέρω πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Ξέρω και την ευθύνη των δικηγόρων. Για τους δύο αστυνομικούς με απασχολεί. Συμφωνούμε και οι δύο. Έχω την ίδια άποψη με εσάς ότι δεν πρέπει κανένα στοιχείο της προανάκρισης και της ανάκρισης να βλέπει το φως δημοσιότητας. Εγώ θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι από την πλευρά της αστυνομίας τουλάχιστον, καθ' όλη τη διάρκεια που χειρίστηκαν και τα δύο περιστατικά, δεν έφυγε κανένα στοιχείο από τα χέρια τα δικά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντως, κυρία Κανέλη, το άλλο κομμάτι έχει να κάνει και το πώς το διαχειριζόμαστε εμείς οι δημοσιογράφοι όλο αυτό. Που το αίμα δάκρυα και υδρότας για ορισμένους εξημών είναι το Α και το Ω. Γιατί πουλάει, γιατί θα κάνει περισσότερα κλικ. Γιατί όποιος βλέπει αυτή τη στιγμή στην τηλεόραση θέλει για κάποιο λόγο. Η δονοθυρία λέγεται, δεν ξέρω πώς λέγεται, μας αρέσει να βλέπουμε αυτό το πράγμα. Μου επιτρέπετε την οικειότητα των συναδέλφων, Κώστα και Χριστίνα. Ναι. Λοιπόν, έβλεπα τα στατιστικά στοιχεία, τα οποία είναι από αυτά που δεν ξέρω. Εγώ έχω μέρες να κοιμηθώ, σαν άνθρωπος. Θα μου πεις γιατί. Πείτε με υπερευαίσθητη, πείτε με, ξέρω εγώ, παθιασμένη, πείτε με πώς θέλετε. Αλλά είναι φιαλτικά. Ξυπνάω και νωρίς, διαβάζω και νωρίς. Έχουμε ένα ή δύο περιπτώσεις παιδεραστίας και παιδοβιασμών την ημέρα. Σε αυτόν τον τόπο. Μιλάω για τα φανερά, τα δεδομένα. Ναι. Θέλετε να το πολλαπλασιάσω επί 3, επί 5, επί 10. Είναι άλλα τόσα που δεν είναι. Παλιότερα δεν γινόντουσαν αυτά ή πως γινόντουσαν και δεν βγαίνανε στην επιφάνεια. Δεν είμαι σε θέση. Δεν έχω συγκριτικές μελέτες για να σας απαντήσω. Εγώ απαντάω συνήθως με στοιχεία. Δεν απαντάω με πράγματα που δεν ξέρω. Αυτό το οποίο επίσης ξέρω είναι ο απίστευτος τζίρος στο διαδίκτυο. Απίστευτος τζίρος περί την πορνογραφία, την παιδική. Απίστευτος. Φτάνει, λένε, ούτε ξέρω, εκατοντάδες εκατομμύρια. Μιλάμε για δις. Μη σας πω για τρεις. Ειλικρά σας το λέω. Κάποιος είχε πει ότι στη τελευταία διετία, πάνω κοντεύει το 1-3. Είναι όσο είναι dark web και μη dark web, όσο είναι το παράνομο εμπόριο των όπλων. Ναι. Λοιπόν, έρχομαι και λέω τώρα. Οι μεγάλες πλατφόρμες, οι δημοκρατικές, αυτές που κόβουν τη φωτογραφία των γυμνών μεταναστών, γιατί συγκαταλέγεται, δεν το πιστεύω εγώ αυτό που ακούω, στην κατηγορία του γυμνού. Θεωρήθηκε πορνό. Προσέξτε, η καταγγελία για τους γυμνούς μετανάστες, τους σπρωγμένους από τους Τούρκους στον Εύρο, θεωρήθηκε πορνό και κατέβηκε από ιστοσελίδα. Το κατήγγειλε ο Μπογιόπουλος. Ναι. Δεν έχει καμία σημασία. Μπορεί να είναι σήμερα ο Μπογιόπουλος, αύριο εσύ, αύριο εγώ, οποιοδήποτε άλλο. Λοιπόν, αυτές οι πλατφόρμες είναι αυτές που πήραν εντολή και κόψανε από τις κυβερνήσεις. Οποιαδήποτε επαφή με το ρώσικο τμήμα του ίντερνετ. Κατεβάσανε το RTL. Κόψανε όλα τα media τα οποία δεν πρέπει να βλέπει η Δύση και να ακούει από την κακιά Ανατολή αυτή τη στιγμή με βάση τον πόλεμο της Ουκρανίας. Αυτοί διανοήθηκαν ποτέ να κατεβάσουν αυτές τις σελίδες. Της παιδικής πορνογραφίας. Φαντάζομαι ότι. Όχι, βέβαια. Μα όχι, βέβαια. Και η ελληνική αστυνομία το ψάχνει, το κάνει. Αγόρι μου. Δεν ξέρω στην Αμερική τι γίνεται. Δεν μπορεί, αγόρι μου. Δεν κόβεται. Τι είναι, όσο και να κυνηγήσει, τι θα κυνηγήσει. Θα κυνηγήσει ένα δράστη. Εγώ σου μιλάω. Δεν έχει ηλεκτρονικού εγκλήματος. Όχι, δεν κατάλαβες. Κάνεις λάθος. Δεν καταλαβαίνεις τι λέω. Να το κόβει. Να μην μπορεί να σηκωθεί. Ναι. Να το κόβει η πλατφόρμα. Ποια πλατφόρμα θα το κόψει, αφού αυτές οι πλατφόρμες είναι για να βγάζουν ό,τι βίτσιο χρειαστεί στον αέρα, ό,τι διαστροφή χρειαστεί στον αέρα, φτάνει να φέρνει φράγκα. Και από την ώρα που φέρνει φράγκα, δημιουργείται ένα κύκλωμα το οποίο αρχίζει από την όψη, μετά την παρέλκυση. Και σκεφτείτε τώρα, επί 2,5 χρόνια, κλεισμένος παγκόσμιος πληθυσμός, μέσα στο σπίτι του, να μην μπορεί να κουνηθεί, κάτω από χει συνθήκες ψυχολογικής και άλλης καταπίεσης που έχουν γίνει οι αναλύσεις,
πόση ώρα είχε να ασχοληθεί με το ίντερνετ, με το dark web, να μπει μέσα, να βγάλει τα αποθυμένα του, αυτός που δεν μπορούσε να πάει στο μπορντέλο να το βρίσκει στην οθόνη, αυτός που δεν μπορούσε να βρει ανήλικο να το βρίσκει στην οθόνη, και φτάσαμε σήμερα να έχουμε μία έκκληση, έναν πολλαπλασιασμό έχουμε. Δεν έχουμε εκ παρθενίας πράγματα που δεν συμβαίνουν. Δεν είναι τωρινό το φαινόμενο. Είναι απλώς πολλαπλασιαστικό. Είναι θρασί, είναι διαφημισμένο. Και επίτρεψέ μου να σου πω ένα lapsus linguae που σου ξέφυγε, ο κύριος Μίχας. Ναι. Δεν είναι κύριος. Επίτρεψέ μου. Δηλαδή, ναι, μην τον πούμε και κύριο. Ωραία. Εδώ έχουμε φτάσει και λέμε ο Τσίπρας, ο Μητσοτάκης. Ο Τσίπρας, ο Μητσοτάκης και η Κανέλη. Μην μου μπλέτε το Μίχα μέσα... κύριο, γιατί μου πετάγει την τρίχα όρθια. Ο Μίχας λοιπόν. Μέσα λοιπόν σε αυτή την διαδικασία που λέτε τα 2,5 χρόνια των lockdown, πράγματι για να μην το κάνουμε όμως και λίγο αστυνομία ηθικής. Όχι, δεν η πορνογραφία, όχι, η πορνογραφία, να μην το κάνουμε λίγο αστυνομία ηθικής. Η πορνογραφία αυξήθηκε. Έχουμε δει και στατιστικές που το λένε αυτό. Οι τζίροι αυξήθηκαν, αυτά. Λέω μην το κάνουμε αστυνομία ηθικής, να πούμε ότι ό,τι πορνογραφικό στο διαδίκτυο είναι και δεμτό. Άλλο πράγμα το γενικό και άλλο το ειδικό με την πορνογραφία ανηλίκων και με περιπτώσεις όπως αυτές που βλέπουμε εδώ πέρα. Εγώ και την πορνογραφία ανηλίκων μίλησα. Για τα τρίχρονα και τα τετράχρονα. Μιλάω γιατί δεν κατεβαίνει η φωτογραφία παιδιού με εσώρουχα. Με τη μία! Ναι. Ακόμα και να τη σήκωσε η μάνα. Να μην μπορεί να σηκωθεί. Πώς μπορεί να μην σηκωθεί η δήλωση του Πούτιν, του Φούτιν, του Σούτιν και του Μούτιν και μπορεί να σηκωθεί αυτό. Πώς μπορεί να μην σηκωθεί κάτι επειδή έχει σφυροδρέπανο σε αυτές τις χώρες που πολλοί κόπτονται για όλα αυτά. Ακούστε, μπήκαμε σε μία κουλτούρα. Ναι. Ναρκοκουλτούρα. Παιδοβιαστική κουλτούρα. Κουλτούρα της βίας. Φέρνουν λεφτά. Από την ώρα που φέρνουν λεφτά και ζούμε σε ένα σύστημα τέτοιο, το οποίο έχει σε όλα μία ταμπελίτσα δίπλα που λέει πόσα βγάνεις, δηλαδή το κέρδος, αυτό δεν είναι κάτι που πατάσετε. Δεύτερον, όταν έχετε ψυχολόγους στα σχολεία, γύρω στους 2.500, για 11.500 σχολεία, αυτή ο μάγος Χουντίνη να είναι, δεν υπάρχει περίπτωση να προλάβουν τα παιδιά. Ξέρετε επίσης ότι σε τέτοιες περιπτώσεις χρειάζεται παραπανήσιος χρόνος και προσωπική ενασχόληση του ψυχολόγου, έτσι. Δεν μιλάμε για έναν απλώς γενικό ψυχολόγο που σε ένα σχολείο με 300 παιδιά. Άρα τι να σου πρωτοκάνει αυτός ο άνθρωπος. Πάμε στο τι κάνουμε. Ναι. Τι κάνουμε και τι προτείνουμε. Και πώς αντιμετωπίζονται αυτά τα πράγματα. Και πώς αντιμετωπίζεται στη ρίζα του το κακό. Δεν πάμε στο να βάλουμε κρυφή κάμερα να δούμε τι κάνει ο άλλος. Να κάνουμε τούτο, να μην κάνουμε εκείνο. Πάμε στην κοινωνική δομές απαξίωση. Δομές έχουμε. Δομές ώστε να στηρίξουν την συγκεκριμένη οικογένεια, για παράδειγμα, να καταλάβουν, να φουγκραστούν τα υπόλοιπα παιδιά της οικογένειας. Ή εδώ φάνηκε, δυστυχώς με αφορμή αυτό το τραγικό περιστατικό, πόσο γυμνοί είμαστε. Θα σας απαντήσω κάτι που είναι πολύ πρακτικό. Όσες και δομές να φτιάξετε, από την ώρα που έχετε κατηγοριοποίηση της πολυτεχνίας, από την ώρα που έχετε τρίτεκνος, τετράτεκνος, πεντάτεκνος, πολύτεκνος, υπερπολύτεκνος. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Από την ώρα που αρχίζετε και έχετε διαβαθμίσεις, τάφος πρώτης κατηγορίας, δεύτερης κατηγορίας, τρίτης κατηγορίας, το ξέρετε. Ακόμα και σε ζώνες το νεκροταφείο έχει πρώτη θέση και δεύτερη θέση νεκροταφείο. Ναι. Τι περιμένετε δηλαδή να φτιαχτεί η δομή. Αυτός που έχει τη δυνατότητα έχει πριβέ ψυχολόγο. Και το αντιμετωπίζει. Και δεν ξέρω αν αυτός που έχει το αντιμετωπίζει με ψυχολόγο ή το αντιμετωπίζει για να το κρύψει. Για να είμαι και ακριβής. Και δεν καταλαβαίνω γιατί όλα τούτα προσεγγίζουν, έχουν μέσα τους ρατσισμό. Έχουν μέσα τους εκφασισμένη νοοτροπία. Ξέρετε κάτι, ο βιασμός, το παιδοβιασμός, είναι προφανώς άσκηση εξουσίας, ισχυρού προς αδύναμο. Άσκηση εξουσίας είναι. Διαστραμμένη άσκηση εξουσίας. Διάβαζα προχτές σε ένα φίλο της εφημερίδας της κυβέρνησης ότι 25-30% θεωρείται ως ψυχική πάθηση. Η παιδεραστία. Ναι. Και πιθανόν θα αθρίζεται. Και αυτό μπορεί να αθρηθεί. Και πιθανόν θα μπορούσε να αθρηστεί στα χρόνια. Όχι, στα μόρια για να πάρεις σύνταξη. Ναι. Κοιτάξτε, δεν τα απαξιώσαμε πια αυτά. Δεν τα απαξιώνουμε. Δηλαδή, καθόμαστε και στο κόμματος τώρα αν ο βιαστής ήταν της καλής κοινωνίας ή δεν ήταν της καλής κοινωνίας. Υπερανυποψίας που λέμε. Ναι, της καλής κοινωνίας. Πάμε να βάλουμε ένα στίγμα τώρα, για παράδειγμα, στη συνοικία του Κολωνού. Ναι. Πανάρχαια η συνοικία, από τον Ιδίποδα επί Κολωνό. Δεν θυμάται κανείς τη δολοφονία του Ταχτσί εκεί. Δεν βάλουμε εκεί στα. Δηλαδή, λέγαμε κάποτε το Κωνσταλέξη, το θυμάστε. Ναι. Το Κωνσταλέξη. Ναι. Κωνσταλέξη ήταν μία περίπτωση. Την πλήρωσε όλο το Κωνσταλέξη. Στιγματίστηκε. Όπως έγινε και με τα κουφάλια. Λοιπόν, δεν. Ο τρόπος που προσεγγίζουμε τα πράγματα είναι η έννοια του παιδιού.
Ακούστε. Ζούμε σε μια κοινωνία όπου η σεξουαλική εργασία αναγνωρίζεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εργασίας ως εργασία. Και την ίδια ώρα η ανήλικη εργασία στα 3/4 του κόσμου δεν απαγορεύεται. Αν τα βάλετε αυτά τα δύο μαζί, έχετε ένα καπιταλιστικό υπέροχο κοκτέιλ, υπέροχο κοκτέιλ για αυτούς που μπορούν να χρησιμοποιούν αυτού του είδους τα ποτά. Αυτά είναι βαμπύρ. Θυμάμαι περίπτωση. Ναι, θυμάμαι περίπτωση του. Γιατί δεν ενδιαφέρθηκε κάποιος ότι το παιδί πήγαινε σε 11 η ώρα για την καθαρίστρια. Και αν είχε ενδιαφερθεί κάποιος για το παιδί που κάνει την καθαρίστρια στις 11 η ώρα. Αυτό το πράγμα μπορεί να είχε προληφθεί, με καταλαβαίνετε τι σας λέω. Αν κάποιος είχε νοιαστεί πώς γίνεται μια σύζυγος ναρκωμανούς που μπαίνουν βγαίνει στις φυλακές, αυτά που διάβασα και εγώ σας λέω, δεν ξέρω και σε ποιο βαθμό είναι έγκυρα, και αν θέλετε και να βάλω και λουκέτο στο στόμα μου, γιατί δεν παίζω με πληροφορίες που δεν ξέρω. Μιλάμε πραγματικά περιστατικά. Δεν υπήρξε αυτό που λέμε κοινωνικό ενδιαφέρον. Και έχω και μια φυσική απέχθεια στα στόματα που ανοίγουν μετά. Έχω μια φυσική προσωπική απέχθεια ξαφνικά σε μια πρόθυμη γειτονιά που βγαίνει και λέει: εγώ το έβλεπα, εγώ το ήξερα, εγώ απορούσα, εγώ αναρωτιόμουνα, εγώ δεν πάταγα στο μαγαζί του γιατί ήταν μπίχτης, εγώ δεν είναι αυτό. Διαβάζω τις απολογίες έτσι όπως δόθηκαν, με παρέσυρε να λένε κοντζάμ άντρες 35 και 40 χρονών. Δεν θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα. Το παιδί για να προστατευτεί χρειάζεται να είναι στο επίκεντρο της πολιτικής και της κοινωνίας ο άνθρωπος. Και δει ο εργαζόμενος άνθρωπος. Αυτό το πράγμα που συμβαίνει αυτή τη στιγμή δεν αφορά στον εργαζόμενο άνθρωπο. Πάτε να πείτε σε μία μάνα με 8 παιδιά σήμερα ότι θα σωθεί από το καλάθι της νοικοκυράς. Πάτε σε μία μάνα με 8 παιδιά σήμερα, όχι βιασμένα, όχι βιασμένα, σε περίπτωση που πάθει κάτι κακομοίρα και δεν μπορεί για 3 μήνες, έσπασε το πόδι, της έκανε ένδειξη, πώς θα τα βγάλει πέρα μόλις της έρθει ο λογαριασμός του ηλεκτρικού στο σταυρό εδώ και την αφήσει στον τόπο. Πάτε να της πείτε πώς θα τα βγάλει πέρα με τις ανάγκες που μπορεί να έχει ένα από τα παιδιά ή πολλά από τα παιδιά για να κάνει ειδικά πράγματα. Εδώ πρέπει να ανατραπεί αυτή η πολιτική. Να ανατραπεί. Και δεν μπορεί να ανατραπεί από τα πάνω. Ούτε με νομοθεσίες, ούτε με αποφάσεις αυτών των εχόντων και κατεχόντων. Αυτό ανατρέπεται από τα κάτω. Μάλιστα. Η πρόοδος μιας κοινωνίας μπορεί να φανεί. Μπορεί να φανεί. Άμα το θελήσεις, μπορεί να φανεί. Φτιάχνονται κοινωνίες πρότυπα. Συχαίνομαι να ακούω ότι υπάρχει μια πόλη η οποία αποφάσισε να γίνει, και δεν είχα μια σημασία ποια είναι αυτή, διαδικτυακή. Και να είναι μοντέρνα. Και να τα έχει όλα έτσι. Και να έχει και ποδήλατα. Και να έχει τούτο και να έχει εκείνο. Μια πόλη που έχει ευτυχισμένα και ασφαλή παιδιά, χορτασμένα, με 3 γεύματα την ημέρα στο σχολείο. Δεν μπορεί να φτιαχτεί, κύριε. Το εύχομαι και το ελπίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ και σας λέω μόνο ένα πράγμα. Ο πόλεμος πολλαπλασίασε τα παιδιά προσφυγόπουλα. Και δει τα συνοδευμένα ή ασυνόδευτα. 4 εκατομμύρια μόνο είναι στην Ουκρανία. Για να δείτε πόσο ταξικά άθλιο είναι το σύστημα απέναντι στα παιδιά, να ξέρετε ότι τα παιδιά από την Ουκρανία δεν αντιμετωπίζονται όπως τα παιδιά από τη Συρία, από τον Μπαγκλαντές, το Αφγανιστάν ή τον Κολονό. Μάλιστα. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα.